Είμαι σίγουρη ότι έχεις κάποιο φίλο που σου έχει πει αυτή την τρομακτική ιστορία για την ανακαίνισή του, όπου όλα ξεκίνησαν με ένα budget, αλλά κατέληξαν κάπου αλλού. Αυτό το άγχος του απρόοπτου, των κρυφών χρεώσεων που μπορεί να εμφανιστούν στην πορεία, ίσως είναι ο μεγαλύτερος πονοκέφαλος όλων μας. Και σκέφτεσαι τώρα, πώς μπορώ να προστατευτώ εγώ από τις δυσάρεστες εκπλήξεις? Πώς θα ξέρω όσο γίνεται πιο ρεαλιστικά το κόστος πριν καν ξεκινήσω? Η δική μου απάντηση φυσικά βρίσκεται στην καλή προετοιμασία. Και αυτό ακριβώς είναι η αρχιτεκτονική μελέτη. Όταν αφιερώνουμε χρόνο μαζί στην αρχή για να σχεδιάσουμε τα πάντα σωστά, να προβλέψουμε τις πιθανές δυσκολίες που θα έρθουν και να ορίσουμε σαφείς προδιαγραφές, τότε ελαχιστοποιούμε τα απρόοπτα. Η μελέτη δεν είναι απλά σχέδια. Είναι το εργαλείο μας για να έχεις τον έλεγχο, να αποφύγεις τα κρυφά κόστη και να κάνεις την επένδυσή σου να αξίζει πραγματικά. Εσύ ήξερες ότι η μελέτη μπορεί να σου προσφέρει αυτή την οικονομική ασφάλεια? Γράψε μου στα σχόλια τη γνώμη σου, καθώς και την εμπειρία της δικής σου ανακαίνησης.